Σήμερα σας μεταφέρουμε μια αληθινή ιστορία που συγκλώνησε την Ιταλία και τον κόσμο. Μια γυναίκα δυναμική και ανεξάρτητη εξαφανίζεται κάτω από μυστηριώδεις συνθήκες και η μαφία βρίσκεται στο επίκεντρο αυτής της συγκλονιστικής υπόθεσης. Σήμερα θα αναλύσουμε κάθε στοιχείο, κάθε μαρτυρία, κάθε αποκαλυπτικό γεγονός που συνθέτει αυτό το ανατριχιαστικό μυστήριο. Η Μαρία Τσίνταμο ήταν μια λογίστρια και αγρότισσα επιχειρηματίας από την Ιταλία που έγινε θύμα ενός από τα χειρότερα περιστατικά που έχουν συμβεί στην Ιταλία. Αυτά τα γεγονότα ανέδειξαν την κυριαρχία της μαφίας στην περιοχή, καθώς και την φρικτή τιμωρία που σκαρφίστηκαν για να τιμωρήσουν τη Μαρία για την αντίστασή της στις απαιτήσεις των ισχυρών. Η έρευνα κράτησε 8 χρόνια, κατά τη διάρκεια των οποίων η οικογένειά της δεν σταμάτησε ποτέ να απαιτεί αλήθεια και δικαιοσύνη. Η Μαρία Τσίνταμο γεννήθηκε στις 7 Ιουνίου του 1974 στο Λαουρεάνα ντι Μπόρελο, που βρίσκεται στην περιοχή της Καλαβρίας, στο νότιο τμήμα της Ιταλίας. Λίγα πράγματα είναι γνωστά για τα πρώτα της χρόνια και την οικογενειακή της ζωή, εκτός από το ότι ήταν κόρη της Πίνα ντε Φράντσα και του συζύγου της, ο οποίος απεβίωσε μερικά χρόνια αργότερα. Γνωρίζουμε επίσης ότι η Μαρία είχε τουλάχιστον έναν αδελφό, τον Βιντζέντσο, με τον οποίο είχε στενή σχέση, καθώς μεγάλωναν μαζί υπό την αγάπη της μητέρας τους Πίνα. Η Τσίνταμο θεωρούνταν μία μικρή, αλλά πολύ δεμένη και ευτυχισμένη οικογένεια. Καθώς μεγάλωνε, η Μαρία αποκαλύφθηκε ως μία όμορφη νέα γυναίκα με μεγάλα καφέ μάτια που αντικατοπτρίζουν μια γαλήνια ματιά με το γλυκό της χαμόγελο να είναι η κάρτα της ταυτότητάς της. Οι στενοί της φίλοι την περιέγραψαν ως μια ευχάριστη, ειλικρινή και πολύ γενναιόδωρη γυναίκα. Μετά την ολοκλήρωση του λυκείου, απέκτησε πτυχίο στην οικονομία και το εμπόριο, σπουδές που της επέτρεψαν να εργαστεί για πολλά χρόνια ως λογίστρια. Στο δρόμο της γνώρισε έναν φιλόδοξο νέο με καλό χαρακτήρα, τον Φερδινάντο Πουντουριέρο, τον οποίο ερωτεύτηκε αμέσως. Μετά από μια σύντομη περίοδο αραβώνων, παντρεύτηκαν και εγκαταστάθηκαν στη γειτονική τοποθεσία Ροσάνο. Σύντομα η οικογένεια υποδέχτηκε το πρώτο τους παιδί, τον Βιντζέντσο, και στη συνέχεια διευρύνθηκε με 2 κορίτσια, τη Φεντερίκα και τη Λετίτσια. Με σκοπό να διασφαλίσει το μέλλον των εγγονών του, ο πατέρας του Φερδινάντο, Βιντσέντσο Πουντουριέρο, συμφώνησε να δωρήσει ένα μεγάλο κομμάτι γης στη συνοικία Καρίνη, στο δήμο Λιμπάντι της επαρχίας Βίβο Βαλέντια, στην Καλαβρία, γνωστό για την πλούσια αγροτική και κτηνοτροφική παραγωγή του. Από όλους φαινόταν μια ευτυχισμένη και ευημερούσα οικογένεια με υποσχόμενο μέλλον. Ωστόσο, η σχέση μεταξύ της Μαρίας και του Φερδινάντο είχε αρχίσει να επιδεινώνεται. Με τον καιρό η συμβίωση ανάμεσά τους έγινε ανυπόφορη και το Μάρτιο του 2015 αυτή του είπε ότι ήθελε διαζύγιο. Φαινομενικά, ο Φερδινάντο είχε σοβαρά συναισθηματικά προβλήματα και ανίκανος να αντέξει τον χωρισμό, έπεσε σε μια τέτοια κατάθλιψη που τον οδήγησε να προσπαθήσει να βάλει τέλος στη ζωή του τον Απρίλιο του ίδιου έτους. Το περιστατικό δεν του άφησε σοβαρές σωματικές συνέπειες, αλλά συναισθηματικά, επειδή οι πράξεις του δεν κατάφεραν να αλλάξουν την απόφαση της Μαρίας για διαχωρισμό. Λιγότερο από έναν μήνα αργότερα, ο Φερδινάντο επέλεξε μια αλάθητη μέθοδο και κατάφερε τον στόχο του να εγκαταλείψει τον επίγειο κόσμο στις 8 Μαΐου του 2015. Το σώμα του βρέθηκε ανάμεσα στα κλαδιά μιας ελιάς μέσα στην ιδιοκτησία του. Μετά τον θάνατο του Φερδινάντο, η οικογένεια Πουντουριέρο άρχισε να κατηγορεί τη Μαρία, λέγοντας ότι αν αυτή είχε δείξει διάθεση να διατηρήσει τον γάμο, αυτός δεν θα είχε προχωρήσει στην τρομερή πράξη. Ωστόσο η Μαρία αγνόησε τις κριτικές και συνέχισε για το καλό των παιδιών της. Όλοι όσοι γνώριζαν τη Μαρία την θεωρούσαν μια αφοσιωμένη, τρυφερή και προσεκτική μητέρα που ήταν πολύ ενσυνείδητη με την τεράστια ευθύνη που είχε να αναθρέψει 3 μικρά παιδιά που είχαν μόλις χάσει μια βασική φιγούρα στη ζωή τους. Κάθε απόφασή της καθοδηγούνταν από το βαθύ έρωτα που ένιωθε για τα παιδιά της, γι' αυτό και αποφάσισε να εγκαταλείψει τη δουλειά της ως λογίστρια και να αφοσιωθεί στη διαχείριση των κληρονομημένων από τον σύζυγό της εκτάσεων.
Κάθε πρωί μετακινούταν από το Λαουρεάν Αντιμπόρελο, όπου είχε επιστρέψει να ζήσει, μέχρι το Λιμπάντι για να επιβλέπει τις δουλειές της αγροτικής της επιχείρησης που παρήγαγε κυρίως πορτοκάλια και ακτινίδια. Παρά τις δυσκολίες και την κούραση που συσσωρευόταν σε κάθε εργάσιμη μέρα, η Μαρία διατηρούσε ακέραιο το χαρούμενο πνεύμα της και το αιώνιο χαμόγελό της. Εκτός από την καθημερινή δουλειά και τη φροντίδα των παιδιών της, συνεργαζόταν ενεργά με αγροτικές οργανώσεις της κοινότητάς της. Η γενναία της στάση και το επιχειρηματικό της πνεύμα θεωρήθηκαν παράδειγμα και πηγή έμπνευσης για άλλες γυναίκες, αλλά η αυθάδειά της ήταν επίσης αιτία αναταραχής σε μια περιοχή που ελεγχόταν από εγκληματικές οργανώσεις αποτελούμενες από ισχυρές οικογένειες και βασισμένες σε έναν ριζωμένο ιστορικά σεξισμό. Με τον καιρό η Μαρία ξεπέρασε τα εμπόδια και στις αρχές του 2016 είχε αποφασίσει να δώσει μια δεύτερη ευκαιρία στην αγάπη δίπλα σε έναν παλιό γνωστό, έναν αστυνομικό, το όνομα του οποίου δεν έχει αποκαλυφθεί στο κοινό. Τον Φεβρουάριο εκείνου του έτους, η επιχειρηματίας αντιμετώπισε τα προκατηλημένα και τις φήμες δημοσιεύοντας στα κοινωνικά της μέσα μία φωτογραφία με τον νέο της σύντροφο, κάτι που δεν φανταζόταν ότι θα ήταν η αφορμή για ένα μακάβριο σχέδιο που είχε καιρό σχεδιαστεί από τον πατέρα των παιδιών της. Η Μαρία έφυγε νωρίς για να συναντήσει τον Δημήτροφ Σάσο Εμίλοβ, έναν Ρουμάνο μετανάστη που ζούσε σε ένα αγροτικό σπίτι μέσα στις αγροτικές εκτάσεις που διαχειριζόταν. Σύμφωνα με τα αρχεία, είχε προγραμματίσει να κάνει μια επεξεργασία στα ακτινίδια που καλλιεργούνταν στην ιδιοκτησία, αλλά η Μαρία ποτέ δεν έφτασε. Βλέποντας ότι η γυναίκα δεν εμφανιζόταν, ο Δημήτροφ κάλεσε τον αδελφό της για να ρωτήσει για αυτήν. Τότε, ο Βιντζέντσο επικοινώνησε με την ανιψιά του, τη Φεντερίκα, η οποία τον ενημέρωσε ότι η μητέρα της είχε φύγει νωρίς για το κτήμα. Ανησυχώντας, ο άνδρας μετακινήθηκε γρήγορα στο σημείο και εκεί βρέθηκε μπροστά σε μια σκηνή που του πάγωσε το αίμα. Το αυτοκίνητο της αδελφής του ήταν σταθμευμένο στην είσοδο της ιδιοκτησίας με τον κινητήρα αναμένο, την πόρτα του οδηγού ανοιχτή και τον ηχείο σε πλήρη ένταση. Αλλά το πιο ανησυχητικό ήταν ότι υπήρχαν λεκέδες αίματος στο αμάξωμα και δεν υπήρχε ούτε το παραμικρό ίχνος της αδελφής του. Αμέσως, ο Βιντσέντσο επικοινώνησε με την αστυνομία και ζήτησε να έρθουν επειγόντως στο σημείο. Οι αστυνομικοί που ανταποκρίθηκαν στην κλήση ανακάλυψαν ότι τα ίχνη αίματος δεν ήταν μόνο στο καπό και το φτερό του αυτοκινήτου, αλλά και στον τοίχο της εισόδου της ιδιοκτησίας, όπου βρήκαν επίσης τρίχες. Λίγο πιο πέρα από την είσοδο, μέσα στην ιδιοκτησία, βρέθηκαν τα κλειδιά της επιχειρηματία, ενώ στο εσωτερικό του οχήματος βρέθηκε η τσάντα της με το κινητό της και το πορτοφόλι της, μέσα στο οποίο υπήρχαν περίπου 1.000 ευρώ σε μετρητά. Αυτό πρακτικά απέκλειε το κίνητρο της ληστείας και οι αρχές άρχισαν να χειρίζονται την υπόθεση με την υπόθεση ότι την απήγαγαν παρά τη θέλησή της και πιθανώς της αφαίρεσαν τη ζωή. Αμέσως ενεργοποιήθηκε μια επιχείρηση αναζήτησης με δεκάδες καραμπινιέρους που έψαξαν την περιοχή και επιθεώρησαν αγροοικίες και γεωργικά μηχανήματα, αλλά δεν βρήκαν τίποτα. Με τη βοήθεια ειδικά εκπαιδευμένων σκύλων που μεταφέρθηκαν από το Παλέρμο, αναζήτησαν περισσότερα ίχνη αίματος της Μαρίας, αλλά ούτε αυτό το μέσο έδωσε θετικά αποτελέσματα. Ήταν σαν να την είχε καταπιεί η γη. Οι ερευνητές βρήκαν στο οδόστρωμα ίχνη αίματος που έδειχναν ότι η γυναίκα είχε μεταφερθεί με τη βία και ότι προσπάθησε να αντισταθεί. Η ανάλυση των υπόλοιπων στοιχείων στη σκηνή υποδείκνυε ότι έφτασε στο σημείο, κατέβηκε από το όχημα με τα κλειδιά στο χέρι για να ανοίξει την πόρτα και τότε δέχτηκε επίθεση από πίσω, πιθανώς από περισσότερα από ένα άτομα. Κατά τη διάρκεια της επίθεσης, τα κλειδιά πετάχτηκαν μέσα από τον τοίχο. Αφού ξυλοκοπήθηκε βάναυσα, έχασε την ισορροπία της και άφησε τα δακτυλικά της αποτυπώματα με αίμα στο αυτοκίνητο, που ήταν πολύ κοντά. Στη συνέχεια, υποτίθεται ότι προσπάθησε να επιστρέψει στο αυτοκίνητο για να διαφύγει και στηρίχθηκε στον προφυλακτήρα, αφήνοντας άλλους κόκκινους λεκέδες και τρίχες.
Κατάφερε να αγγίξει το χερούλι της πόρτας, αλλά πιθανώς συνελήφθη από τους επιτιθέμενους, οι οποίοι την ξυλοκόπησαν ξανά, κάνοντάς την να πέσει στο έδαφος από όπου σύρθηκε. Ένα τελευταίο ίχνος στο πίσω φτερό θα υποδείκνυε ότι η γυναίκα ήταν ακόμα ζωντανή όταν σύρθηκε, πιθανώς μέχρι το αυτοκίνητο με το οποίο την μετέφεραν σε άγνωστο προορισμό. Μετά από αυτή τη χρονολογία των γεγονότων που κατάφεραν να συνθέσουν με βάση τη σκηνή, το επόμενο βήμα ήταν να καθοριστεί ένα πιθανό κίνητρο. Μία από τις πρώτες πίστες που ακολούθησαν οι ερευνητές ήταν η εκδίκηση που σχετιζόταν με τη νέα ερωτική σχέση της Μαρίας, καθώς η εξαφάνισή της συνέβη μετά τη δημοσίευση στα κοινωνικά δίκτυα της εικόνας του φίλου της και ακριβώς 2 ημέρες πριν από την πρώτη επέτειο του θανάτου του Φερδινάντο, κάτι που οι Πουντουργέρο ποτέ δεν τη συγχώρησαν, αν και το μόνο που έκανε ήταν να ζητήσει διαζύγιο. Η οικογένεια, ειδικά ο πεθερός της, είχε δεσμούς με τον κλάν των Μπελόκο του Ροσάρνο, οι οποίοι, σύμφωνα με τα ιταλικά μέσα ενημέρωσης, αποτελούσαν μία από τις πιο βίαιες συμμορίες της πεδιάδας του Τζόια Τάουρο. Σύμφωνα με αυτή την εκδοχή, που δεν ήταν εντελώς απίθανη για τους αγαπημένους της Μαρίας, ο πατριάρχης των Πουντουργέρο όχι μόνο ήταν συντετριμμένος από την απώλεια του γιού του, αλλά ένιωθε επίσης ντροπή που του αφαιρέθηκαν οι εκτάσεις του, καθώς η χήρα του Φερδινάντο είχε κρατήσει την ιδιοκτησία και είχε αρχίσει να τη διαχειρίζεται. Ωστόσο, η έρευνα πήρε μια ριζική στροφή και τα στοιχεία οδήγησαν τις αρχές να ανακαλύψουν ότι πίσω από την εξαφάνιση και τον φερόμενο ως φόνο της επιχειρηματία υπήρχε κάτι πολύ σκοτεινό με μια πολύπλοκη πλοκή που ξεπερνούσε την οικογενειακή εκδίκηση. Η αρχική έρευνα περιλάμβανε τον έλεγχο των καμερών παρακολούθησης της ιδιοκτησίας του επιχειρηματία Σαλβατόρε Ασκόνε, φερόμενου ως ναρκέμπορου γνωστού ως Ουπίν Λου ή Μάνι Γιασούνι, του οποίου οι εκτάσεις συνόρευαν με αυτές της Μαρίας. Σύμφωνα με τις έρευνες, οι καταγραφές είχαν τροποποιηθεί και δεν υπήρχαν αποτυπώσεις της στιγμής που υποτίθεται ότι απήχθη, με αποτέλεσμα αυτό που θα μπορούσε να αποτελέσει κρίσιμη απόδειξη στην έρευνα να μην υπήρχε, κάτι που φάνηκε πολύ ύποπτο. Επίσης, διαπιστώθηκε ότι ο Σαλβατόρε ήταν μέλος του φοβερού κλάν των Μανκούσο και είχε μεγάλο ενδιαφέρον για τις γέες που τώρα διαχειριζόταν η Μαρία. Αυτή η οικογένεια ήταν σύμμαχος των Μπελόκο, οι οποίοι με τη σειρά τους διατηρούσαν δεσμούς με τους Πουντουργέρο, προσθέτοντας άλλη μια στρώση πολυπλοκότητα στην υπόθεση, καθώς διάφορα συμφέροντα και κίνητρα συνδυάζονταν σε αυτήν την περίπτωση. Τον επόμενο χρόνο, η εξαφάνιση της αγρότισσας επιχειρηματία κράτησε τους Ιταλούς σε αγωνία, αν και η συμμετοχή ενός συγγενή του πρώην συζύγου της δεν είχε αποκλειστεί ούτε αποκλείστηκε. Η τοπική μαφία που ηγείτο η Ντρουέτα, μία από τις κύριες εγκληματικές οργανώσεις της Ιταλίας, μαζί με την Καμόρα και την Κόζα Νόστρα. Σύμφωνα με τις αναφορές, η Ντρουέτα είχε πλουτίσει από τη διακίνηση κοκαίνης στην Ευρώπη, καθώς και από άλλα εγκλήματα, όπως εκβιασμοί και τοκογλυφία. Μερικές από τις φατρίες της απάνθρωπης αυτής συμμορίας, ανάμεσά τους και αυτή των Μανκούσο, δρούσαν στο Δήμο Λιμπάντι της επαρχίας Βίβο Βαλέντια. Έτσι, ήταν πιθανό η ελευθερία που επέδειξε η Μαρία, αναλαμβάνοντας ξανά την αγάπη της ζωής της, αφήνοντας τη δουλειά της ως λογίστρια για να επενδύσει στην αγορά γεών και να γίνει αγρότισσα επιχειρηματίας, να είχε συγκρουστεί με ορισμένα συμφέροντα της μαφίας. Μάλιστα, έγινε γνωστό ότι λίγο πριν αυτοκτονήσει, ο Φερδινάντο είχε καταγγείλει τον γείτονα του Σαλβατόρε για παράνομη χρήση ενός αγροτικού δρόμου που περνούσε από τις γέες του. Δεν είναι γνωστό πώς κατέληξε αυτή η διαμάχη. Το σίγουρο είναι ότι το 2007, ένα χρόνο μετά την εξαφάνιση και τον υποτιθέμενο θάνατο της Μαρίας, ο γείτονας συνελήφθη ως ύποπτος για το έγκλημα, αλλά σύντομα αφέθηκε ελεύθερος λόγω έλλειψης αποδείξεων εναντίον του. Η οικογένεια Τσίνταμο δεν εγκατέλειπε την αναζήτηση απαντήσεων, ειδικά ο Βιντσέντσο ηγήθηκε των δράσεων, απαιτώντας αλήθεια και δικαιοσύνη
στην υπόθεση της αδελφής του, συνοδευόμενος από την ανιψιά του Φεντερίκα και τη μητέρα του Πίνα. Σε αυτόν τον αγώνα είχαν την υποστήριξη οργανώσεων που υπερασπίζονται τα δικαιώματα των γυναικών και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Η υπόθεση πήρε μια απρόσμενη τροπή τον Φεβρουάριο του 2020, σχεδόν 4 χρόνια μετά, την τελευταία φορά που η Μαρία είχε δει από την οικογένειά της με τις δηλώσεις του Αντώνιο Τσίντεντε, ενός πρώην μέλους του κλάν των Μπασίλης, που έγινε πεντίτο, όρος που χρησιμοποιείται στην Ιταλία για να περιγράψει πρώην εγκληματίες που μετανοούν και συνεργάζονται με τη δικαιοσύνη. Σύμφωνα με τα αρχεία, ο Αντώνιο είχε ομολογήσει στους δικαστές του Καταντζάρο ότι ο δράστης του εγκλήματος της Μαρίας ήταν ο φερόμενος ως ναρκέμπορος Σαλβατόρε, ιδιοκτήτης της φάρμας, που βρισκόταν απέναντι από την ιδιοκτησία της. Ο μάρτυρας ανέφερε ότι είχε ακούσει για τις τρομακτικές λεπτομέρειες του εγκλήματος όταν μοιράστηκε κελί το 2019 με ένα μέλος της οικογένειας Μανκούσο. Μετά από όλα όσα είπε ο Αντώνιο, ο Σαλβατόρε συνελήφθη, αλλά ξανά αφέθηκε ελεύθερος λόγω έλλειψης αποδείξεων, καθώς είχε προγραμματίσει τα πάντα τόσο προσεκτικά που οι κάμερες παρακολούθησης είχαν παραποιηθεί εσκεμμένα για να μην αφήσουν κανένα ίχνος του συμβάντος. Οι ερευνητές το γνώριζαν, αλλά βρίσκονταν σε αδιέξοδο, καθώς δεν είχαν αποδείξεις που θα τους επέτρεπαν να τον κρατήσουν φυλακισμένο. Για ένα διάστημα φαινόταν ότι η έρευνα δεν προχωρούσε, αλλά η κοινή γνώμη συγκλονίστηκε τον Ιανουάριο του 2020, όταν βγήκαν στο φως λεπτομέρειες του εγκλήματος εναντίον της Μαρίας. Για εκείνη την περίοδο, εκτός από τη μαρτυρία του Αντώνιο, υπήρχε και η μαρτυρία του Εμμανουήλ Μανκούσο, γιου του Πανταλέωνε Μανκούσο, γνωστού ως ο μηχανικός αρχηγού της επικίνδυνης οικογένειας που έφερε το οικογενειακό επώνυμο. Ο Εμμανουήλ επίσης έγινε πεντίτο και ανέφερε ότι μετά το σύρσιμο της Μαρίας μέχρι ένα φορτηγάκι, οι δράστες την οδήγησαν σε ένα απικιακό σπίτι όπου της αφαίρεσαν τη ζωή και στη συνέχεια το σώμα της ρίχτηκε κάτω από μία μηχανή αλωνίσματος. Το προϊόν του αλωνίσματος εκτοξεύτηκε στους χοίρους, σύμφωνα με τον μάρτυρα. Υποστήριξε ότι το σχέδιο είχε προετοιμαστεί με λεπτομέρεια επειδή γνώριζαν ότι εκείνη τη μέρα είχε ραντεβού με τους εργάτες της, επιπλέον γνώριζαν για τις τριβές της επιχειρηματίας με την οικογένεια του αποθανόντος συζύγου της, οπότε επέλεξαν την ημερομηνία με σκοπό να παραπλανήσουν την αστυνομία, η οποία αρχικά θα επικεντρωνόταν σε μία πιθανή εκδίκηση από τους Πουντουριέρο, όπως πράγματι συνέβη. Αυτή η πληροφορία τρόμαξε τη δημόσια γνώμη στην Ιταλία, η οποία καταδίκασε τη βαρβαρότητα του εγκλήματος και συμμετείχε στο αίτημα της οικογένειας για μια γρήγορη επίλυση της υπόθεσης και μια παραδειγματική τιμωρία για τους ενόχους. Για την οικογένεια Τσίνταμο ήταν ιδιαίτερα καταστροφικό να μάθει μέσω των αφηγήσεων των μέσων ενημέρωσης όλη την αγριότητα με την οποία δρούσαν οι επιτιθέμενοι της Μαρίας.